για το πού στοχεύει το ΕΠΕΤΑ στην πραγματικότητα και πώς υπονομεύει τα συνδικάτα. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι. Στα 3 χρόνια μάλλον που μεσολάβησαν από την ψήφιση του νόμου Χατζηδάκη, οφείλουν να πούμε δεδομένου του διαδρομικού συνεδρίου της Αλεγρής, αλλά και του πραγματικά μεγάλου κύματος όλων των μεγάλων ομοσπονδιών, ΟΕΝΚΕ, ΠΟΕΟΚΛΑΣ και Δευτεροβάθμια, την επιλογή